Καλώς ήρθατε στο Mystery Place Project. Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα podcast μυστηρίου του Mystery Place Project. Το σημερινό μας θέμα έχει τον τίτλο «Μούμιες». Ξέρω πως ακούγοντας αυτό τον τίτλο θα νομίζετε ότι θα ταξιδέψουμε μέχρι την Αίγυπτο. Όμως όχι, θα μιλήσουμε για δύο πολύ διαφορετικές μούμιες, τόσο μεταξύ τους όσο και με τις μούμιες της Αιγύπτου. Ξεκινάμε λοιπόν και ταξιδεύουμε μέχρι την Καπαδοκία. Εκεί θα γνωρίσουμε το μυστήριο της μούμιας της Ξανθιάς Καλόγριας. Η μυστικιστική σιωπή της καθυλώνει, ενώ το άφθαρτο χιλίων και πλέον ετών σώμα της Ελληνοορθόδοξης Καλόγριας που εκτίθεται στο Μουσείο της Νίγρης στην Καπαδοκία, εκεί όπου μέχρι την ανταλλαγή των πληθυσμών ανθούσε η Ελληνοορθόδοξη κοινότητα, προκαλεί δέος σε Τούρκους και μη, επισκέπτες όμως οι οποίοι προσέρχονται κατά χιλιάδες για να το δουν από κοντά. Ειδικά τα τελευταία χρόνια, κατά έναν ανεξήγητο τρόπο, ο αριθμός εκείνων που σειραίουν για να αντικρίσουν το σκήνομα έχει αυξηθεί, γεγονός που σχολιάζεται σε τουρκικά μέσα ενημέρωσης. Η Ξανθιά Καλόγρια αποτελεί έναν από τους πολλούς κρίκους που ενώνουν το σήμερα με το ένδοξο βυζαντινό παρελθόν της γης της Καπαδοκίας, με την άσβεστη χριστιανική παράδοση. Δεν είναι τυχαίο ότι την πόρτα του Μουσείου της Νίγρης περνούν ετησίως έως και 50.000 επισκέπτες. Ανάμεσά τους εκπρόσωποι μέσων ενημέρωσης και ερευνητές. Όλοι όμως εντυπωσιάζονται από την άριστα διατηρημένη σωρό της γυναίκας που μόνασε, όπως θεωρούν οι ειδικοί, στην κοιλάδα της Ηλχάρα με τις αμέτρητες σπηλιές. Σε αυτό το φαράγγι που μοιάζει με σεληνιακό τοπίο, οι πρώτοι χριστιανοί έσκαψαν στα βράχια και δημιούργησαν υπόγεια τις πρώτες εκκλησίες με τοιχογραφίες από σκηνές της βίβλου. Εκεί, σύμφωνα με τον Τούρκο καθηγητή αρχαιολογίας Μουσταφά Εριαμάν, έζησε γύρω στο 1100 η Σαρισίν Ραχιμπέ, σε μετάφραση η Ξανθιά Καλόγρια όπως την αποκαλούν. Έλαβε αυτό το όνομα λόγω του κίτρινου χρώματος στα μαλλιά και στα βλέφαρά της. Κατά τους επιστήμονες, έζησε μέχρι την ηλικία των 22 ετών και είχε ύψος 1,62. Πέθανε ίσως από κάποια μόλυνση ή ασθένεια, καθώς στο σώμα της δεν υπάρχουν ίχνη τραυματισμού. Από το DNA που ανιχνεύτηκε στα μαλλιά της, εκτιμάται ότι τρεφόταν με θαλασσινά. Ορισμένοι μάλιστα τολμηροί δεν διστάζουν να αποδώσουν το σκήνομα σε πρόσωπο που, αν και θαμμένο, παρέμεινε ανέπαφο για να αποκαλύψει την αγιοσύνη του. Ωστόσο, τα υπάρχοντα στοιχεία δεν μπορούν να πιστοποιήσουν ότι πρόκειται για κάποια άγνωστη αγία. Όμως όλοι μπορούν να φανταστούν την εικόνα της γυναίκας αυτής που έφυγε από τη ζωή στα 22 της χρόνια να προσεύχεται ευλαβικά στον Κύριο μέσα σε μία από τις σπηλιές μοναστήρια. Ερευνητές του National Geographic που μελέτησαν πριν από κάποια χρόνια το σκήνομα κατέληξαν στο εξής συμπέρασμα. Η Ξανθιά Καλόγρια δεν είχε γίνει ποτέ μητέρα και αυτό επιβεβαιώθηκε από το σχήμα της λεκάνης της. Μια εξήγηση που περιπλέκει ακόμα περισσότερο τα πράγματα, καθώς δίπλα της βρέθηκαν θαμμένα 4 μικρά παιδιά. Μάλιστα, το ένα από αυτά, το οποίο υπολογίζεται ότι ήταν 2 ετών, βρέθηκε τυλιγμένο με σπάργανα. Σύμφωνα με τις δηλώσεις του Τούρκου αρχαιολόγου Μουσταφά Εριαμάν, ο οποίος συμμετείχε στις αρχαιολογικές ανασκαφές, το σκήνομα τοποθετείται στην εποχή του Βυζαντίου. Ήταν κάποια ασθένεια που προκάλεσε τον θάνατό της, μία μόλυνση ή μία δηλητηρίαση? Μπορεί να ήταν και κάποιο βίαιο γεγονός που ίσως συνδέεται με τις γενικότερες εξελίξεις της εποχής που έζησε. Δεν μπορεί να αποσαφενιστεί για την ώρα. Το μόνο σίγουρο για την Ξανθιά Καλόγρια είναι ότι, όσο και να παραμένει σιωπηλή, φωνάζει σε όσους στέκονται με δέος μπροστά της ότι η Καπαδοκία ήταν και παραμένει μία από τις κοιτίδες του χριστιανισμού και μας μεταφέρει στα βάθη του χρόνου, όταν στα μέρη της κυμάτιζε η σημαία με το δικέφαλο αετό. Πείτε μου αλήθεια, δεν σας έχω κινήσει την περιέργεια να δείτε αυτή τη μούμια? Τότε δεν έχετε παρά να πατήσετε στο link που υπάρχει στην περιγραφή του σημερινού podcast ή να ανατρέξετε στη δεύτερη σεζόν του Mystery Place Project για να δείτε το επεισόδιο με τίτλο «Η μούμια της Ξανθιάς Καλόγριας». Επίσης, αν σας άρεσε ό,τι έχετε ακούσει μέχρι τώρα,
δεν έχετε παρά να πατήσετε ένα like. Και αν είστε νέοι ή νέες στην παρέα μας, πατήστε την εγγραφή και την καμπανούλα για να ενημερώνεστε άμεσα για κάθε νέο podcast που ανεβαίνει. Συνεχίζουμε το ταξίδι μυστηρίου και μπαίνουμε περισσότερο προς την Ασία για να φτάσουμε στην Κίνα. Ο κόσμος παραμένει ένα μυστήριο για εμάς. Όμως, φαίνεται ότι κάποιοι αρχαίοι πολιτισμοί γνώριζαν πολλά από τα μυστικά του. Το 1971, εργάτες άρχισαν να σκάβουν στις πλαγιές του λόφου Μαγουαντουί, κοντά στην πόλη της Κίνας Τσάνγκσα. Είχαν εντολή να φτιάξουν ένα ευρύχωρο καταφύγιο που θα χρησιμεύε σε περίπτωση αεροπορικής επιδρομής, στο οποίο θα κατέφευγαν οι ασθενείς, αλλά και το προσωπικό ενός νοσοκομείου που θα βρισκόταν κοντά. Κατά τη διάρκεια των εξκαφών, σκόνταψαν προς έκπληξή τους πάνω σε ένα τύμβο. Η κατασκευή του καταφυγίου διακόπηκε. Τότε αρχαιολόγοι ανέλαβαν να δουν τι κρυβόταν κάτω από το χώμα και τις χιλιάδες πέτρες. Ο τάφος ήταν τεράστιος και έτσι η ανασκαφή διήρκησε σχεδόν ένα χρόνο. Μάλιστα, χρειάστηκε και η βοήθεια περισσότερων από 1.500 εθελοντών. Όπως διαπίστωσαν, ο τύμβος άνοικε στο Λι Τσάνγκ, το μαρκίσιο του Ντάι, ο οποίος κυβέρνησε την περιοχή κατά τη διάρκεια της δυναστείας Χαν, η οποία χρονολογείται από το 206 π.Χ. Ο τάφος περιείχε περίπου 1.000 πολύτιμα αντικείμενα, όπως χρυσά και ασημένια γάλματα μουσικών οργάνων, ζώων, είδη οικιακής χρήσης, κοσμήματα και μια ολόκληρη συλλογή με περισσότερα από 100 ρούχα από εξαιρετικό αρχαίο μετάξι. Μέσα στον τεράστιο τύμβο είχαν ταφεί εκτός από το Λι Τσάνγκ, ο γιος του αλλά και η σύζυγός του. Τα απομεινάρια των δύο ανδρών είχαν αποσυντεθεί με το πέρασμα του χρόνου. Όμως, αυτό που τους εντυπωσίασε ήταν ο τάφος της συζύγου, της Σιν Τσουί. Όταν την έβγαλαν στην επιφάνεια, διαπίστωσαν ότι το σώμα της είχε διατηρηθεί σε εξαιρετική κατάσταση, παρόλο που είχαν περάσει σχεδόν 2.000 χρόνια από τον θάνατό της. Το δέρμα της ήταν ακόμα απαλό και ελαστικό. Μπορούσαν να διακρίνουν ακόμα και τα δακτυλικά της αποτυπώματα. Οι μύες και οι κλειδώσεις της ήταν σε τόσο καλή κατάσταση που μπορούσαν ακόμα να λυγίσουν. Τα μαλλιά της ήταν άθικτα και είχαν διατηρηθεί οι τρίχες στα ρουθούνια, τα φρύδια και οι βλεφαρίδες της. Λόγω της εξαιρετικής κατάστασης του σώματός της, οι επιστήμονες κατάφεραν να κάνουν αυτοψία και συμπέραναν ότι πέθανε περίπου το 163 π.Χ. σε ηλικία 50 ετών. Όλα τα όργανά της ήταν σε καλή κατάσταση και στις φλέβες της υπήρχαν ακόμα υπολείμματα αίματος τύπου Α. Οι ερευνητές εντόπισαν θρομβώσεις, γεγονός που αποκάλυψε την πραγματική αιτία του θανάτου της. Είχε πάθει καρδιακή προσβολή. Διαπιστώθηκε ότι είχε επίσης πέτρες στη χολιδόχο κίστη, υψηλή χολυστερίνη, υψηλή αρτηριακή πίεση, αρτηριοσκλήρυνση και έπασχε από ηπατική νόσο. Η κακή κατάσταση της υγείας της αποδόθηκε στο υπερβολικό βάρος και στην καθιστική της ζωή. Ένας δίσκος της σπονδυλικής της στήλης ήταν συμπιεσμένος, κάτι που πιθανότατα της προκαλούσε έντονο πόνο και έτσι είχε μειώσει τη σωματική της δραστηριότητα. Μέσα στην κοιλιά και στο έντερό της βρέθηκαν 138 σπόροι πεπονιού. Σύμφωνα με τους ειδικούς, χρειαζόταν πάνω από 1 ώρα για να τους χωνέψει. Επομένως, αυτό ήταν το τελευταίο της γεύμα, το οποίο έφαγε λίγη ώρα πριν πάθει καρδιακή προσβολή. Ο σύζυγος του Μαρκισίου μπορούσε να απολαύσει φαγητά που δεν θα μπορούσαν να αποκτήσουν οι κοινοί θνητοί, όπως διάφορα είδη οστρακοειδών, κρέας ελαφιού, αρνί και φρούτα από άλλες χώρες. Παράλληλα, οι αρχαιολόγοι διαπίστωσαν από τα πράγματα που βρήκαν μέσα στον τάφο της ότι ήταν μια γυναίκα που απολάμβανε το πλούτο και τις ανέσεις της ζωής. Γι' αυτό πολλοί τη χαρακτηρίζουν ως η ντίβα μούμια, αλλά και η ωραία κοιμωμένη της Κίνας. Λάτρευε τη μουσική και είχε μια ολόκληρη ομάδα από μουσικούς υπηρέτες που έπαιζαν τραγούδια με διάφορα όργανα όποτε εκείνη το ζητούσε. Κατά την ανασκαφή, το σώμα της ήρθε σε επαφή με το οξυγόνο της ατμόσφαιρας, με αποτέλεσμα να αρχίσει να λιώνεται. Η σημερινή της εικόνα δεν έχει σχέση με την καλή κατάσταση στην οποία βρέθηκε το 1971. Παρ' όλα αυτά,
θεωρείται μία από τις καλύτερα διατηρημένες μούμιες στον κόσμο και είναι ένα από τα σημαντικότερα ευρήματα της Κίνας. Το σώμα της ήταν θαμμένο 12 μέτρα κάτω από τη γη. Βρέθηκε τυλιγμένο σε 20 κομμάτια από μετάξι, το οποίο ήταν σφραγισμένο μέσα σε 4 περίτεχνα φέρετρα, τα οποία είχαν τοποθετηθεί το ένα μέσα στο άλλο. Στο πάτωμα βρήκαν μία παχιά στρώση από λευκή πάστα. Τα φέρετρα ήταν στο κέντρο μιας κρύπτης που είχε κατασκευαστεί από ξύλα κυπαρισιού και πυλό, η οποία έμοιαζε με θόλο. Περίπου 5 τόνοι από κάρβουνο είχαν τοποθετηθεί γύρω από την κρύπτη, ενώ στην κορυφή είχαν ρίξει πυλό περίπου 1 μέτρου. Τίποτα δεν μπορούσε να βγει ή να μπει στο φέρετρο που βρισκόταν το σώμα της. Ακόμη και τα βακτήρια που άρχισαν να δημιουργούνται λόγω της αποσύνθεσης του σώματος εκλοβίζονταν μέσα στο φέρετρο και σύντομα πέθαιναν εξαιτίας έλλειψης οξυγόνου. Τα υπόγεια ύδατα δεν μπορούσαν να περάσουν όλα αυτά τα στρώματα. Μέσα στο φέρετρό της είχαν ρίξει ένα άγνωστο υγρό, το οποίο μέχρι και σήμερα δεν έχει διαπιστωθεί τι ακριβώς ήταν. Ήταν μέτρια όξινο και εντοπίστηκε ποσότητα μαγνησίου μέσα σε αυτό. Όλα αυτά είχαν ως αποτέλεσμα η νεκρή Σιν Τσουί να βρίσκεται για χιλιάδες χρόνια σε ένα δροσερό, πολύ υγρό και σχεδόν στήρο περιβάλλον. Παρόλο που οι επιστήμονες έχουν αποδώσει την καλή μουμιοποίησή της στην περίτεχνη ταφή της, δεν έχουν μπορέσει να επαναλάβουν επιτυχώς τη διαδικασία με σύγχρονα μέσα. Μερικά χιλιόμετρα μακριά από τον τάφο της Σιν Τσουί βρέθηκαν κι άλλες καλά διατηρημένες μούμιες, οι οποίες όμως είχαν τοποθετηθεί σε διαφορετικά υγρά. Έτσι, αυτό που την κράτησε για σχεδόν 2.000 χρόνια σε αυτή την κατάσταση παραμένει ένα μυστήριο. Στη δυναστεία Han, οι περίπλοκες ταφές ήταν κοινή πρακτική. Πίστευαν ότι υπήρχε ένας άλλος κόσμος για τους νεκρούς, στον οποίο χρειάζονταν ακριβώς ό,τι χρειάζεται και ένας ζωντανός. Γι' αυτό, εκτός από τα ρούχα και τα κοσμήματα της Σιν Τσουί, βρέθηκαν πιάτα και μαγειρικά σκεύη σε άψογη κατάσταση, αλλά και υπολείμματα από τρόφιμα όπως σιτάρι, φακές, ρίζες λωτού, φράουλες, αχλάδια, δαμάσκηνα, χοιρινό κρέας, κρέας ελαφιού, βοδινό, αρνί, λαγός, σκύλος, χίνα, πάπια, κοτόπουλο φασιανός, σπουργίτη, ψάρια, αυγά και μία κοκκουβάγια. Οι πλούσιοι και περίτεχνοι τάφοι ήταν ένας τρόπος να δείξουν την ευσέβειά τους προς τους νεκρούς. Σήμερα, η μούμια της Σιν Τσουί βρίσκεται στο επαρχιακό μουσείο Χουνάν στην πόλη Τσανγκσά στην Κίνα. Τι λέτε, θα θέλατε να δείτε εικόνες και βίντεο αυτής της μοναδικής μούμιας που τόσο έχει απασχολήσει τους επιστήμονες? Αν ναι, πατήστε στο link που υπάρχει στην περιγραφή του σημερινού podcast ή ανατρέξτε στην 4η σεζόν του Mystery Place Project για να δείτε το επεισόδιο με τίτλο «Η ωραία κοιμωμένη της Κίνας». Επίσης, αν σας άρεσε και το σημερινό podcast, δεν έχετε παρά να πατήσετε ένα like. Και αν είστε νέοι ή νέες στην παρέα μας, πατήστε την εγγραφή και την καμπανούλα για να ενημερώνεστε άμεσα για κάθε νέο podcast που ανεβαίνει. Μέχρι την επόμενη φορά, να είστε όλοι και όλες καλά. Γεια σας!